Γεια σας, λέγομαι Ηλίας Λοστρόμος και θα ήθελα να σας πω λίγα λόγια για το ποιος είμαι και από πού έρχομαι και τα λοιπά. Εγώ γεννήθηκα στη Ροδεσία, την τώρα Ζιμπάμπουε, όπου και μεγάλωσα και σπούδασα και δούλεψα. Πάτησα το πόδι μου στην Ελλάδα για πρώτη φορά το 1972 μετά από την στρατιωτική μου θητεία στη Ροδεσία, όπου είχαμε και πόλεμο, και τις σπουδές μου. Δούλευα στους υπολογιστές που είχε το σιδηρόδρομο και με είχαν στείλει αυτοί σε τεχνική σχολή, όπου έκανα το National Diploma in Electronic Data Processing της Νότιος Αφρικής. Βέβαια με την σημερινή τεχνολογία αυτά ήταν άσχημα. Τέλος πάντων, αφού έφτασα εδώ στην Ελλάδα έπιασα δουλειά σε φροντιστήριο πάνω στη Βόρεια Ελλάδα, όπου και οι καλοί ανθρώποι της Ελευθερούπολης λίγο έξω από την Αθήνα με βοηθήσαν να βελτιώσω λιγάκι τα ελληνικά μου, τα οποία ήταν χάλια, ακόμα είναι, αλλά τέλος πάντων. Μετά, επειδή ήταν χούντα τότε και δεν άντεχα εγώ εδώ, έφυγα από εδώ και πηγαίναμε υποτίθεται για Αυστραλία και φτάσαμε μέχρι τις Ινδίες επί ξηράς, μέσω Τουρκία, Περσία, Αφγανιστάν, όλα τα ωραία μέρη. Αφγανιστάν, Πακιστάν, Ινδία κτλ. Στις Ινδίες αποφασίσαμε ότι καλύτερα ήταν να βρούμε κάτι να φύγουμε από εκεί και βρήκαμε ένα ελληνικό καράβι και έτσι μπήκα εγώ στην εμπορική ναυτιλία. Για να μην σας κουράσω, μπορώ να σας πω όμως ότι βασικά στην εμπορική ναυτιλία έκανα εγώ την καριέρα μου σε διάφορα μέρη του κόσμου, όπως Νιγηρία 10 χρόνια, Κίνα 5 χρόνια, Ενωμένα Αραβικά Εμιράτα 5 χρόνια και τώρα είμαστε στην Ελλάδα. Έτυχε να είμαι επίσης εθελοντής στις Ολυμπιάδες, μια που θέλαμε να μην γίνουμε ρεζίλοι και εκεί και δεν γίνηκαμε. Ήταν ένα πολύ θαυμάσια εμπειρία και μου άρεσε πάρα πολύ. Τι κρίμα που δεν το συνεχίσαμε, το πνεύμα αυτό να το συνεχίσουμε. Αντί αυτό το αφήσαμε εκεί και σαπίσαν. Τέλος πάντων. Γιατί θέλω να μπω σε αυτό το βίωμα του Ευρωβουλευτή? Όπως μας έχει πει ο Θάνος, εμείς οι κακομοίριδες αναγκαστήκαμε να σηκωθούμε από τους καναπέδες μας και να πούμε φτάνει. Δεν γίνεται άλλο αυτό. Δεν γίνεται άλλο. Πρέπει κάτι να κάνουμε και αυτό κάνουμε. Εγώ μπήκα στη δημιουργία ξανά, όχι από την αρχή, αλλά κάποιος φίλος μου είχε στείλει ένα link το οποίο μου δείξε μου φαίνεται ήταν του Δαναός ή στο Χίλτον, κάτι τέτοιο. Πριν τελειώσει την ομιλία του ο Θάνος, είχα μπει στην ιστοσελίδα και είχα γραφτεί. Γιατί λέω, να, βρήκα τους ανθρώπους που τα λένε σωστά. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί θέλω να πάω εγώ τώρα σαν Ευρωβουλευτής? Το μόνο στοιχείο που έχω εγώ, το οποίο θα με κάνει κατάλληλος για να πάω εκεί, είναι ότι είμαι διεθνιστής. Έχω ταξιδέψει σε όλο το κόσμο και ξέρω το κόσμο πάρα πολύ καλά. Επίσης ξέρω ότι εκτός Ευρώπης μια Ελλάδα είναι ένα τίποτα. Έχουμε την Κίνα από τη μια μεριά, ένα θηρίο, έχουμε τη Ρωσία από εκεί, άλλο ένα θηρίο, έχουμε την Αμερική από την άλλη, άλλο ένα θηρίο, κάτω έχουμε την Αφρική, ένα χάος, και τι έχει μείνει? Η Ευρώπη, η οποία πρέπει πραγματικά να γίνει ένα κράτος ουσιαστικά, ομοσπονδία έστω, αλλά πρέπει να είναι ένα ενωμένο πράγμα και δεν πρέπει να είναι Ευρώπη του καλού καιρού και μόλις βρέξει αρχίζουμε Γερμανός, Ιταλός, Κινέζος, ο άλλος έρχεται να μας κάνει και να μας ράνει. Πρέπει να είναι κάτι πιο ουσιαστικό. Εγώ νομίζω ότι έχω τα φόντα να πάω και να συμμετάσχω σε αυτό το όραμα. Επίσης θεωρώ ότι η Ευρώπη χρειάζεται κάποια επιθεώρηση και αυτοί δεν τα κάνουν
όλα σωστά. Ίσως και εκεί να είναι η γραφοκρατία λίγο πιο μεγάλη από τι θα έπρεπε να είναι. Όλα αυτά με έχουν κάνει να δώσω και εγώ την υποψηφιότητα μου σε εσάς, να με κρίνετε, και ελπίζω να τα πούμε στο live τέτοιο που θα κανονίσουμε σε λίγες μέρες, και θα χαρώ πολύ να σας γνωρίσω και από κοντά. Ευχαριστώ για το χρόνο σας και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας.